Σάκης από Κορυδαλό. Γεια σου, Σάκη. Να μιλήσουμε με τον Τάκη θέλω. Ναι, κάτσε να το φωνάξω, περίμενε. Έγινε. Περίμενε. Ναι. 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 Αγαμίσου ρε! Ναι και ναι. Νίκος από Αναβιώσια. Ναι, ναι. Ολυμπιακός. Ναι, ναι, ναι. Και έγινα Παναθηναϊκός και ΑΕΚ. Έγινες Παναθηναϊκός και ΑΕΚ. Μπράβο, αγόρι μου, συγχαρητήρια. Να γίνεις και πούστης. Αγαθοκλής από Πάτρα, Παναθηναϊκός. Πάλι καλά που σε λένε Αγαθοκλή και δεν σε λένε Αγαθομούνι. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ιερώνυμος ονομάζομαι από Εγάλεο. Ιερώνυμος από Εγάλεο. Ναι, σ' ακούμε, Ιερώνυμα. Ιερώνυμος από Εγάλεο. Πάμε και το πατρόνυμο! Άντε, γεια! Το πες, ρε! Ολυμπιακός. Γεια σου, Κώστα. Λοιπόν, ο πατέρας μου είναι παοκτζής. Θέλω να του δώσεις μια ευχή. Τι να του πω. Δώσε μια ευχή από τις δικές σου. Ρε φίλε, είναι πατέρα σου, σέβομαι εσένα και τον πατέρα σου, δεν πειράζει που είναι παύλος. Τι να κάνω. Δώσε μια ευχή ρε Τάκη. Να γίνει Ολυμπιακός, ορίστε. Δώσε μια ευχή. Να πάει να γαμηθεί! Τι θες ρε φίλε, σήμερα το χαίρεσαι να είναι και ο Ολυμπιακός, δώσε μια ευχή. Να πάει να γαμηθεί! Χ τετράγωνο, συν 5 χ και 6. Πόσο κάνει ρε? Συν 3! Άντε γεια! Χ τετράγωνο, συν 4 χ και 6 είναι ο κόλλος σου να φέξει. Γεια σου φίλε, όνομα. Πίπης. Πώς? Ο Σπύρος. Σπύρος από Άντε γεια! Πίπης, πίπα. Μην με τρελαίνετε. Θα μιλήσω εγώ με Ολυμπιακό και να το λένε Πίπη. Με ποιο θα μιλήσω? Σιγά σιγά το πούλμα. Με αυτόν! Άντε γεια! Τι έγινε ρε, παρκάρεις, όπισθεν είναι. Όπα, φτάνει! Γεια σου Τάκη. Λέγε. Παραδείσεις από Θεσσαλονίκη τηλεφωνώ. Τι είσαι? Είμαι... Παραδείσεις από Θεσσαλονίκη. Αλωνίσεις, τι λέτε. Παραδείσεις. Να ρωτήσω, ποιον να ρωτήσω. Παραδείσεις. Ρε, ποιον να ρωτήσω, κακομοίρη. Όχι, παραδείσεις. Ρε, όνομα έχεις. Ναι, Πώς, πού το. παραδείσεις. Να σε χύσω. Τι λες ρε κακομοίρη. Τι λέει ρε. Παραδείσεις. Ποιον να ρωτήσω ρε. Όχι, παραδείσεις λέγομαι, από Θεσσαλονίκη είμαι. Ρε, δεν ρωτάω κανέναν. Έχεις κανένα όνομα να μας πεις. Ναι, Ποιο? παραδείσεις. Ποιον να ρωτήσω πάλι. Πάω στο ποδόσφαιρο και Άρη στο μπάσκετ. Και μαλάκα στο όνομα. Ομάδα. Πήρε ομάδα. Ασίτες FC. Μία είναι ομάδα. Ψι. Ασίτες FC. Τι λέει ρε. Ψολί. Άντε γεια. Τι ψι ρε. Γεια σας, μια παραγγελία θέλω να... Βάλτε στον πάτο σου όπως είναι την παραγγελία. Νίκος από Μενίδη. Παναθηναϊκός. Καλώς τον. Να σε ρωτήσω κάτι Τάκη. Από πίσω και από μπρος. Άντε γεια. Θέλω τον Τάκη ένα πίσω κοντινό, να τον δω καλύτερα. Πάτα αρχίδια άμα τα δεις πιο καλά. Πάτα να δείξω τώρα σε κοντινά. Γαμώ το σπίτι σου. Πάτα ρε. Πάτα ρε. Καλησπέρα. Η Καλυψό είμαι, αλλά με φωνάζουν Λίτσα. Πάρε και μια καβλίτσα. Άντε γεια. Καλησπέρα. Ναι, Ναι. Έλα φίλε. Αρχιμίδης από Ελευσίνα. Πώς? Αρχιμίδης. Άντε γεια. Τι έπαθε. Είμαι αρχίδης. Έλα μ' ακούς Τάκη. Ναι, ακούω, εδώ και ακούω. Ονομάζομαι Νίκος. Από Νίκο. Βουλιαγμένη τηλεφωνώ. Από Βουλιάγμε, έλα Νίκο, λέγε. Καταρχάς είμαι Ολυμπιακός. Ναι. Στο ποδόσφαιρο και Παναθηναϊκός στο μπάσκετ. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Άκου τώρα παιδιά, ακούστε. Είμαι Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο, Παναθηναϊκός στο μπάσκετ και ΑΕΚ στο handball. Λοιπόν, άμα θέλετε όμως, εγώ θα μπορούσα να σας δώσω κάρτα διαρκείας του Άρη για να βλέπετε Α1, επειδή θα σας λείψει φέτος. Δώσε εσύ την κάρτα διαρκείας του Άρη και πάρε από μένα! Αγάπη σου! Έλα! Τι ήταν αυτό? Τι είναι την κεραία έφτιαχνες? Έπεσε τα ράτσα. Σε χτύπησε το ρεύμα. Όχι ρε, την κεραία. Πήδηξε τον πέμπτο. Την κεραία έφτιαχνε ρε και έπεσε από την να το φέρω εκείνο να πας και κάθισε εκείνο εκεί. Εδώ πάνω κάθισες. Εδώ κάθισες, Παοκτζή. Πήρα Τάκη να πούμε μια κουβέντα για τις ομάδες μας. Ναι, για αλλά δεν θα με διακόψεις καθόλου. Άντε γεια! Θα σου πω δύο κουβέντες, δεν θα βγάλεις άχνα μου. Άντε γεια! Από Εγάλεο Τριφυλάρα. Ναι.
Λέγε, τρεφιλάρα, λέγε. Να σου πω κάποια πράγματα, δεν θα μιλήσω καθόλου. Άντε, γεια! Καταρχάς, θα ήθελα να μου απευθύνεσαι στο πληθυντικό. Άντε, γεια! Θέλω να μιλήσουμε ήρεμα, δεν θέλω ούτε αντεγιά ούτε τίποτα. Άντε, γεια! Είσαι ο Πάουκτης από την Καστοριά, έλα να σου πω κάτι. Το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, μπορείς να μου πεις πώς το πήρες? Με την αξία μου. Άντε, γεια! Πάτα! Πάτα! Γάμο! Θα στηρίσω εγώ το λεφτάρι, γάμο το πάω! Πάω! Καλγόνι! Γάμο την Τζουμάνι! Δοδόνη από Συγκρού Παναθηναϊκός. Ποιος, Θεοδώρα? Δοδόνη από Συγκρού Παναθηναϊκός. Άντε, γεια! Δοδόνη. Παγωτά Δοδόνη, πάρε το καμιόνι. Ευρώς. Μενέλαος, μη το κλείσεις. Άντε, γεια! Μπράβο ρε μάγκες, μου φτιάχνετε το κέφι. Δεν θυμάσαι. Αφού δεν πήγα εγώ στην 7 με τον Πάο. Έχεις μπερδέψει το δικέφαλο με το κατακέφαλο. Το δικέφαλο, το μεγάλο. Πάρε και το πουτσοκέφαλο. Καλησπέρα, φίλε μου. Ναι, φίλε μου, Παναθηναϊκός πρέπει να είσαι. Το Παναθηναϊκός είμαι, ρε φίλε, έχεις κανένα πρόβλημα? Άντε, γεια! Το έχω, βέβαια, το έχω. Καλημέρα. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα λένε. Ο ήλιος βγαίνει το πρωί, δεν βγαίνει 2 η ώρα. Μετά τις 12 λέμε καλημέρα. Άντε γεια ρε που θα με μάθεις εσύ μετά τις 12. Δηλαδή στις 12 θα λέμε καλημέρα, στις 1. Το πρωί στις 6 τι θα πούμε. Καλό απόγευμα. Ο ένας παίκτης που ήθελε να πάρει ο ΠΑΟΚ τον ψάχνουν στο Αμπελαλέ. Τι? Πώς το λένε αυτό, Αμπελαλέ δεν το λένε. Τι είναι αυτό, ναι. Ποιο? Το Αμπελαλέ, του Αντένα, εκεί που δεν χάθηκε ο άλλος και τον ψάχνουν άμα ειδοποιήσετε στο Αμπελαλέ. Καλημέρα. Άστι καλημέρα, καληνύχτα, καλησπέρα, καλημέρα μου. Καλησπέρα, εντάξει, είναι μετά τις 12. Και τι έγινε, τώρα, κάτσε ένα λεπτό. Τώρα θα πέσεις για ύπνο ή θα πας βόλτα να δεις Το όνομά μου είναι... Άντε γεια! Άστα ρε, τίποτα, θα μιλάτε εδώ λογικά ρε. Θα μιλάτε λογικά να μου λέτε εμένα 12 η ώρα καλημέρα, να με τρελάνετε. Και θα πέσεις για ύπνο σε λίγο και το πρωί θα σηκωθείς, τι να πεις. Τι να πεις το πρωί.